Δεν μας το πήρε πολύ. Δεν μπορώ να πάρω το λάπτο και να γίνει. Γιατί δεν έχει βήμα αυτός όπως είναι εκεί πέρα. Θα χαμογέλα λίγο ρε. Δύο κανονικά από εκεί, από εδώ. Κοιτάμε που θα... Δύο γραμμές, μόνο ή όχι. Κάνουμε δύο γραμμές και καλύτερα να βγάλουμε φωτογραφία με δύο γραμμές. Με δύο γραμμές, ναι. Πάμε και θα πάμε μια ομάδα να καθίσει και τι θα είμαστε όλοι. Δύο γραμμές, μια γραμμή κάτω και μια πάνω. Ναι. Κάτσουμε όλοι μαζί, θα κάτσουμε. Δεν πετάξαμε έξω. Όχι, λίγες μπροστά ρε παιδιά. Θα γλύψουμε εδώ πέρα, όχι. Θα γλύψουμε και λίγο. Πάμε. Μητσό, δεν πιστεύω να είσαι Αποστόλη. Τι τραβάς Αποστόλη βίντεο. Όχι, δεν τραβά και Λες φωτογραφίες Αποστόλη. Έχει κάτι γυμνές μέσα ο κόμπλης. Εντάξει. τράβα και μία διαφορά. Τραβάς ή μόνο το zoom δουλεύεις. Τράβουμε και εμένα και με Έλα βγάλουμε και μία στα παιδιά τους και τους αρχηγούς. Και φέρε μία τραβαρίς. τον αρχηγό με τον τραβάτε, θα σας κάψει τη μνήμη. Ναι.